Οι ανασκαφές του Οδοντοτού αποκάλυψαν ένα τρομερό αρχαιολογικό έβριμα, το οποίο βρήκαμε σε βάθος 15 εκατοστών, φύγε από εδώ ρε, σε βάθος 15 εκατοστών, στα στρώματα στράτα και κούμουλου στράτα των γεωλογικών στρωμάτων εδώ πέρα στη ρεματιά αυτή. Και κοιτάξτε να δείτε το φοβερό αυτό έβριμα που έχει πάνω και κάποια αρχαία γραφή, η οποία εικάζεται ότι είναι των Φινίκων. Φίνικας δεν πάτησε το πόδι του εδώ ποτέ, μωρέ. Γιατί ρε παιδιά, 3 καδρόνια έχω κάνει. Τεφαρίκι είναι το έργο, σας λέω. Θα το παραδώσετε, να το παραδώσετε, να πάρω τα λεφτά. Είναι τα καδρόνια εδώ. Μοναδικό γιοφύρι του Μούρι. Κοίτα πώς κουνάει. Κουνάει για να έχει suspense να βγει. Κουνάει για να απορροφάει τον κραδασμό. Μη φωνάζεις ρε Για να ακούμε ρε. Κουνάει για να απορροφάει τον κραδασμό. Ναι, για να έχει suspense για τους αδυναίους. Δείτε τουλάχιστον το υδροηλεκτρικό φράγμα που φτιάξαμε. Αυτό ναι, αυτό είναι έργο. Δεν έχετε περιβαλλοντολογική μελέτη, κύριε. Είναι έργο πνοής δια την περιοχή. Πνοής για τα κοτσίφια είναι. Κοίτα Κόβεμαν, κοίτα τι κάνει. Αυτό είναι γέφυρα. Αυτό είναι έργο. Είναι έργο πνοής δια την περιοχή, η οποία περιοχή θα αναπτυχθεί πλέον με τα γεφύρια της, με τα υδροηλεκτρικά της εργοστάσια, τα έχει όλα. Πρόκες βάλατε ή με το σάλιο το έχετε Όχι, κολλήσει? σάλιο είναι. Έχουμε βάλει πρόκες κρυφού καρφωμού. Έχεις ο Μιχάλης είχε διάρρεια και την πήραμε και πάσκουσε ωραία, είναι καλά. Τις κρύψαμε τις πρόκες, να μην φαίνονται. Τι είχε φάει, Τελείως. με ασβέστη? Ψαρόκολλα. Εντάξει, αν είχε φάει ψαρόκολλα.
ο Χριστός σου μέσα για παπαριλίκι. Καλησπέρα σας. Ναι. Τι κάνετε? Γραφείς. Ρίχνω γαμοσταυρίδια. Προσπαθώ να δέσω κιόλας. Αλλά ως επιτοπλίστων τελικά ρίχνω γαμοσταυρίδια. Μπετός. Λοιπόν. Τι άλλο, αυτό το ξύλο δεν το παίρνουμε. Όχι. Πάνω στα ποδήλατα δεν θα το βάλεις αυτό? Ναι, έλεγα το περάσω ανάμεσα στους τροχούς για να μην κουνάνε. Α, μπράβο. Τι άλλο μπορεί να